Επιστροφή στην αθλητική εκπομπή του Πάτρα TV Φίλο Αγώνα. Μια εκπομπή σήμερα διαφορετική από όλες τις άλλες. Μια εκπομπή που αποφασίσαμε να σκεφτούμε λίγο τους εαυτούς μας και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε προκειμένου, όχι μόνο για το καλοκαίρι, για όλες τις εποχές του χρόνου, να νιώθουμε εμείς λίγο καλύτερα σωματικά και ψυχικά. Γιώργος Πετρόπουλος ο ειδικός, έχουμε ξεκινήσει ήδη, κάναμε power plate, να δούμε, είδαμε τι ακριβώς είναι αυτό το power plate και φυσικά τώρα έχουμε περάσει σε έναν άλλο χώρο, ο οποίος δεν συνδυάζει μόνο power plate και power wave, όπως είδαμε Γιώργο, συνδυάζει και βάρη, αλλά μια άλλη μορφή από βάρη, διότι εγώ όταν τα είδα μόνο βάρη δεν νόμιζα ότι ήταν. Ναι, Ρούλα, εδώ είμαστε σε έναν χώρο του κέντρου μας, ο οποίος προσφέρει το συνδυασμό διαφορετικών μορφικών προπόνησης. Εδώ αυτά που βλέπεις είναι ένα πολυόργανο το οποίο χρησιμοποιεί την άσκηση με αντίσταση, όπως τα περισσότερα βάρη, να το πω έτσι, στην καθημερινή, είναι άσκηση ισοτονική, έτσι. Το οποίο όμως εμείς εδώ έχουμε την εξειδίκευση και τις γνώσεις, ώστε να μπορέσουμε να το συνδυάσουμε να κάνουμε είτε μόνος του, για κάποιον που μπορεί να είναι αρχάριος, είτε σε προχωρημένο επίπεδο αν θέλει να κάνει μόνος του, είτε να το συνδυάσουμε με το power plate, έτσι, και έτσι μεγιστοποιούμε το αποτέλεσμα, διότι έχουμε διαφορετικά ερεθίσματα προπόνησης και έχουμε πολύ πιο γρήγορο αποτέλεσμα. Πάντα όμως επαναλαμβάνω ότι όλα αυτά γίνονται με την προσωπική εκγίναση. Εμείς είμαστε το μεγαλύτερο κέντρο προσωπικής εκγίνασης στην Ελλάδα. Έτσι, και οποιοδήποτε έρχεται εδώ έχει το ραντεβού του και τον trainer του, ο οποίος θα τον καθοδηγεί και είναι αυτός και μόνο αποκλειστικά υπεύθυνο γι' αυτό. Λοιπόν, την καρεκλίτσα μια χαρά τη βλέπω, δεν θα κάτσω εγώ, δεν είμαι για άλλα βάρη. Σήμερα σε βλέπω να κάθεσαι εσύ τώρα. Να δείξουμε δύο ασκησούλες. Εδώ, ας πούμε, μια άσκηση για το στήθος. Ωραία. Σαν αυτό. Η οποία γίνεται κατά αυτόν τον τρόπο. Το μηχάνημα μας δίνει πολύ μεγάλη ευελιξία στην κίνηση. Έτσι, βλέπετε εδώ θέλουμε μια άσκηση, την οποία μπορούμε να επιτελέσουμε πιο ψηλά για τους ώμους μας, για παράδειγμα, έτσι. Και μπορούμε να προχωρήσουμε και σε άλλες αντίστοιχα ασκήσεις. Ο σχεδιασμός είναι πάρα πολύ μεγάλος, έτσι. Σε όλες τις ασκήσεις συνδυάζουμε τρισδιάστατο ερέθισμα, δηλαδή δεν κάνουμε κλασικές ασκήσεις όπως γνωρίζουμε, εδώ μπορούμε να δουλέψουμε τους δικεφάλους μας. Το μεγάλο πλεονέκτημα είναι ότι έχει αντίσταση σχεδόν σε όλη τη διάρκεια της κίνησης και στο ρεύμα. Και στο πήγαινε και στο έλα, έτσι, να το πούμε πιο απλά, θα το πω εγώ πιο απλά. Και αντίστοιχα μπορούμε να δουλέψουμε όλες τις μυϊκές ομάδες, έτσι, και μπορούμε και όλα να τα συνδυάσουμε κάνοντας το power plate με αυτές τις ασκήσεις. Αυτά είναι πρωτόκολλα που χρειάζονται πολύ μεγάλη εξειδίκευση και γνώσεις, οι οποίες στο κέντρο μας τις παρέχουμε. Καλά με κούρασες. Πώς θα με ξεκουράσεις, δεν μου έχεις πει ακόμα όμως. Θα σε ξεκουράσουμε δείχνοντας σου τι μπορούμε να κάνουμε σε έναν άλλο χώρο του κέντρου μας, διότι πραγματικά αυτός που κάνει κάτι και προσπαθεί πρέπει να το αμήνεται και να ξεκουράζει το σώμα του, είναι πολύ σημαντικό. Εγώ με ένα μασαζάκι θα ήμουν ικανοποιημένη πάντως. Λοιπόν, πάμε λίγο για μασαζάκι.